και από τα 3 δεκαήμερα γρήγορα. Μπράβο, τα λιονταράκια μας θα διχαστείτε μέσα σας, ανάμεσα σε φίλους και κοινωνική ζωή και ανάμεσα στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Ενδεχομένως να έχετε μία φόρτιση, όπως επίσης στη δουλειά, αυτό το διήμερο θα πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί, κάτι πολύ σοβαρό συμβαίνει ή προσέχετε μην κάνετε κάτι και το χαλάσετε. Μπορεί να γίνει μία παρανόηση, μία παρεξήγηση, όπως επίσης προσέχετε την υγεία σας, ειδικά αν είστε γεννημένοι μετά τις 10 Αυγούστου. Ο Άρης δημιουργεί και οικογενειακά θέματα, αλλά και κρυολογήματα, μικροατυχήματα, τα οποία είναι παροδικά. Γενικά οι Πανσέλινος δεν είναι κακοί για σας, όμως τα διλήμματα τα φέρνουν. Οι Παρθένοι μας, οι οποίοι αυτόν τον καιρό θα πάνε πολύ καλά, με αυτή την Πανσέλινο μπορεί να μπερδευτείτε για το τι πρέπει να κάνετε, αν πρέπει να ταξιδέψετε ή αν πρέπει να μείνετε εδώ, ένα τέτοιο πράγμα. Συζητάτε με πρόσωπα του περιβάλλοντός σας, γενικά με αγαπημένα πρόσωπα, ενδεχομένως να πάρετε πολύ σοβαρές αποφάσεις πάνω σε οικονομικά ή και σε συναισθηματικά θέματα, τα οποία θα είναι πολύ πολύ σημαντικά. Γενικά η περίοδος αυτή για τους Παρθένους τους οδηγεί να πάρουν πολύ σοβαρές αποφάσεις, οι οποίες θα είναι και διαρκείες. Για τους ζυγούς μας, η Πανσέλινος αυτή δεν είναι κακή, μπορεί να έχετε διλήμματα ανάμεσα στο πού πρέπει να πάτε ή τι πρέπει να κάνετε ή ποιους πρέπει να δείτε. Τα οικογενειακά σας θέματα έρχονται στο προσκήνιο, ειδικά αν είστε γεννημένοι εκεί γύρω στις 10-13 περίπου Οκτωβρίου. Εσείς θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί η Αφροδίτη είναι δικό σας κυβερνήτης και αγγίζοντας τον Κρόνο ή πρέπει να πάρετε σοβαρές αποφάσεις ή να αντιμετωπίσετε θέματα που έχουν τα πρόσωπα της οικογένειάς σας και τα οποία σας οθούν, σας παρακαλούν, χρειάζεται να τους συμπαρασταθείτε. Οι Σκορπιοί μας εξακολουθούν να είναι σε μια πολύ καλή φάση, μπερδεμένοι λίγο με τα οικονομικά, που πρέπει να δώσουν τι και τι υποχρεώσεις πρέπει να υπηρετήσουν, γιατί έχετε και από εδώ και από εκεί διάφορα και καθημερινά έξοδα αλλά και υποχρεώσεις οι οποίες σας φορτίζουν, αλλά είστε αρκετά δυνατοί και σιγά σιγά ο Δίας λύνει θέματα. Μπορεί να απευθυνθείτε σε πρόσωπα του περιβάλλοντός σας για να σας συμβουλεύσουν ή να σας επιλύσουν ένα θέμα από τα διλήμματα που μπορεί να έχετε και αυτό θα έχει επιτυχία γενικά. Οι τοξότες μας απέναντι από το ζώδιό σας είναι η Πανσέλινος. Αυτό σημαίνει ότι με τον σύντροφο ή τους συνεργάτες ενδέχεται να έχετε κάποιες διαφορετικές απόψεις, όχι τόσο διαφωνίες ριζικές, αλλά να έχετε διαφορετικές απόψεις. Αλλού να θέλει να πάει ένας, αλλού να θέλει να πάει ο άλλος και αυτό να γίνει ένα μπέρδεμα. Ή των πρώτων ημερών έχετε σπουδαίες ειδήσεις οι οποίες είναι σημαντικές έχοντας ένα παρασκήνιο. Τα οικονομικά είναι αυτά τα οποία σας ζαλίζουν αυτόν τον καιρό, όπως όλους γενικά. Για τους εγώ καιρούς μας των πρώτων ημερών είπαμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό το οποίο πρόκειται να συμβεί. Αδράξτε την ευκαιρία και γενικά έστω και Πανσέλινος και Ξεπανσέλινος, γενικά αυτή η περίοδος είναι, μας δίνει την ευκαιρία να ρυθμίσουμε κάποιες υποθέσεις, είτε είναι συμβόλαια, είτε συμφωνίες, είτε ακόμα και σε πολιτικό επίπεδο θα μπορούσαν να πάρθουν κάποιες αποφάσεις μετά από συμφωνίες οι οποίες είναι σημαντικές ή να γίνει η έναρξη κάποιου γεγονότος. Έτσι λοιπόν εσείς οι εγώκεροι των πρώτων ημερών ευνοείστε. Αν είστε γεννημένοι γύρω στις 10, είστε που είστε κρόνια άτομα. Κρόνια άτομα σημαίνει πρέπει να το κάνω αυτό, πρέπει να αρχίσω τη δουλειά, σκέψη, λογική και μετά προχωράμε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ή θα πάρετε κάποιες αποφάσεις για μία δέσμευση, ένα γάμο, ένα παιδί. Να κάνω μία παρένθεση και να πω τον Κρόνο, τον έχουμε συνδυάσει με τα πιο δύσκολα πράγματα. Ο Κρόνος, επειδή σημαίνει δέσμευση, μπορεί να τον δούμε σε ένα πολύ καλό γάμο ή σε ένα παιδί, ναι. Το οποίο είναι ό,τι πιο χαρούμενο, σίγουρα είναι δέσμευση. Δεν είσαι πια ο εαυτός σου, είσαι κάτι άλλο. Αλλά είναι θετικό, δεν είναι... Θετικό, αυτό θέλω να πω. Δεν πρέπει να τον παίρνουμε πάντοτε σαν κακό. Μπορεί να μας δώσει ένα πτυχίο μετά από πολλή δουλειά ή να πάρουμε μία θέση, να καταλάβουμε μία θέση με τον Κρόνο η οποία θα έχει πολλές υποχρεώσεις και δεν θα είμαστε πλέον φοιτητές. Έτσι λοιπόν εσείς που είστε γεννημένοι εκεί γύρω στις 10 αυτές τις ημέρες θα πάρετε αποφάσεις οι οποίες θα είναι πολύ πολύ σημαντικές για τη ζωή σας, ενώ η Πανσέλινος αυτή ενδεχομένως να φέρει θέματα που έχουν σχέση είτε με τη δουλειά είτε με την υγεία, προσέχετε.
Για τους σύντροφούς μας, αυτή η Πανσέληνος είναι πάρα πολύ ωραία. Θα μπορούσα να πω ότι έχετε διλήμματα. Γελάτε. Μεταξύ. Σας λέω και ένα καλό, ε. Μεταξύ των παιδιών, των αγαπημένων προσώπων και των κοινωνικών υποχρεώσεων. Όμως δεν είναι μία δύσκολη Πανσέληνος για εσάς, θα τα καταφέρετε. Αν είστε γεννημένοι μετά τις 10 του μηνός, προσέχετε εντάσεις σε επαγγελματικό επίπεδο και μία μυστική σχέση, μία μυστική συνεργασία, ενδεχομένως να πάρει ένα πιο σοβαρό δρόμο ή να πάρετε αποφάσεις πάνω σε αυτή. Τα ψαράκια μας με αυτή την Πανσέληνο θα μπερδευτείτε ανάμεσα στα επαγγελματικά, κοινωνικά και στα οικογενειακά. Τι να πρωτοκάνετε. Έχετε και τον Ποσειδώνα ο οποίος σας ζαλίζει λιγάκι. Γενικά όμως είστε αρκετά δυνατοί και αδράξτε ευκαιρίες. Μην αφήνετε αυτό το μήνα να πάει χαμένο. Ψάρια των πρώτων ημερών, Ταύρη των πρώτων ημερών, Καρκίνη, Παρθένη, Σκορπιοί. Εγώ καιροι και ξανά ψάρια, μην αφήνετε μέρα να πάει χαμένη, έστω και με κάποιες δυσκολίες, προωθούνται σχέδια. Ναι. Αυτά. Καλός μήνας. Αύριο να ζητήσετε... Αυτόν τον αστρολόγο τον έχουμε όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο. Και το συμβουλευόμαστε. Και 14 του μηνός, πού θα πάμε? Το Σάββατο. Το Σάββατο, στις 5 η ώρα, στη Ριτάνια, σας περιμένω για όλα αυτά. Λιτσάκι μου γλυκό, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, με χριστουγεννιάτικο τραγούδι χαιρετώ τη Λίτσα, να δώσω ένα φιλί. Γεια σου, Άρη! Εδώ στην